να δούμε λοιπόν τώρα πώς θα ζεσταθούμε φτηνότερα με βάση το ξύλο τώρα. Δεν θα πέσει ξύλο, αλλά θα ζεσταθούμε με το ξύλο. Έτσι, καλωσορίζετε στον Γιώργο Κεραμιτζόγλου και στον Νίκο Δαμάτη, μηχανολόγο μηχανικό. Έχουμε πολύ ξύλο πάνω στο τραπέζι. Είναι βιομάζα, όχι μόνο ξύλο. Είναι βιομάζα, είναι η καλύτερη μορφή βιομάζας που μπορούμε να συναντήσουμε. Και σήμερα λοιπόν θα παρουσιάσουμε ό,τι μπορούμε να παράγουμε εδώ στη χώρα μας και να καεί στα τζάκια, να καεί στις ξυλόσομπες και να καεί στις σόμπες πέλετ. Είναι λοιπόν όλα αυτά τα υλικά και θα μας βοηθήσει ο κύριος Νίκος Δαμάτης, θα μας παρουσιάσει ένα από αυτά τα προϊόντα τα οποία μπορούμε εμείς να χρησιμοποιήσουμε. Καταρχήν να πούμε εντάχει τι είναι βιομάζα. Βιομάζα είναι υπολείμματα που μένουν από τις αγροτικές καλλιέργειες, από υλοτομίες, από καθαρισμούς δασών και υπολείμματα ξυλουργικών εργοστασίων. Αυτά τα υπολείμματα μέχρι πολύ πρόσφατα τα πετάγαμε ή τα καίγαμε ανεξέλεγκτα, μη σεβόμενοι το περιβάλλον. Όμως με την αξιοποίηση της τεχνολογίας των καυστήρων και των σομπών βιομάζας, τώρα μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε με έναν οικονομικό τρόπο και παράλληλα δίνοντας θέσεις εργασίας τόσο στον πρωτογενή τομέα, που τόσο είναι ένα μεγάλο ζητούμενο πλέον στις μέρες μας, όσο και στα εργοστάσια παραγωγής στερεών βιοκαυσίμων, αλλά και σε μονάδες ηλεκτροπαραγωγής για συμπαραγωγή θέρμανσης και ηλεκτρισμού. Όσον αφορά λοιπόν την οικιακή χρήση, εδώ έχουμε διάφορες εναλλακτικές μορφές στερεών βιοκαυσίμων. Έχουμε το pellet, το οποίο είναι από ξύλο. Αυτό παραλαμβάνεται σε αυτή τη μορφή ή στο ίδιο το εργοστάσιο τρίβεται, γίνεται πριονίδι και στη συνέχεια, αφού αποξηρανθεί και αποκτήσει μια υγρασία γύρω στο 15%, μπορεί να συμπιεστεί σε κατάλληλες πρέσες, να περάσει από μήτρες 6-8 χιλιοστών και επειδή το ξύλο έχει ένα φυσικό υλικό που λέγεται λιγνίνη, είναι συνεκτική ουσία. Αυτή απελευθερώνεται σε θερμοκρασίες υψηλές από 80 έως 100-110 βαθμούς. Οπότε συμπιέζεται και μιλάμε για ένα πολύ. Για πιάστε λίγο εκείνο το σακουλάκι, πιάστε στην αρχή. Ναι, αυτό εδώ. Όχι, δηλαδή από αυτό μέσω κάποιων βγαίνουν αυτά που μοιάζουν με χαπάκια, ξέρω εγώ. Αυτό είναι το pellet. Αυτό είναι το pellet. Αυτό καίγεται τώρα. Γενικά υπό το τραπέζι αυτό το οποίο μας έχει παραστήσει εκεί πέρα. Αυτό καίγεται σε κατάλληλες σόμπες ή καυστήρες. Με τη βοήθεια κοχλεία προωθούνται δοσομετρικά στην εστία της καύσης και μπορεί να κανονιστεί κανονικά η θερμοκρασία. Είναι πιο φτηνά αυτά. Βεβαίως. Ναι. Βεβαίως. Είναι γιατί όταν κοιτάει κανείς τη θερμική απόδοση σε σχέση με το πετρέλαιο, έχουμε 2 τόνους πέλετ να δίνουν την ίδια θερμική απόδοση που δίνει 1 τόνος πετρελαίου. Αυτή τη στιγμή 2 τόνοι πέλετ κοστίζουν στη λιανική γύρω στα 320 έως 350, συγγνώμη, επί 2 αυτό, από 640 έως 700 ευρώ. Και ένας τόνος πετρελαίου. Και ένας τόνος πετρελαίου στα 1300, οπότε αμέσως έχουμε περίπου 50% οικονομία. Δηλαδή σε σχέση με το πετρέλαιο είναι γύρω 40 με 50% οικονομία. Κεραμή, να σε ρωτήσω κάτι, σε παρακαλώ πολύ. Χρησιμοποίησα και τον τρόπο με τον οποίο επικοινωνούμε αυθορμήτως μέσα στο Sky. Στην Ελλάδα γιατί και με πετρέλαιο? Δηλαδή, μπορεί να ακούγεται άσχετη ερώτηση, αλλά τόσα χρόνια. Γιατί και με πετρέλαιο? Τόσα χρόνια είχαμε μάθει στο φτηνό πετρέλαιο, στην εύκολη λύση που θα έρθει το βιτιοφόρο, θα μας γεμίσει το λέβητα και τον καυστήρα μας και θα μπορέσουμε να ζεσταθούμε όσο διαρκεί ο χειμώνας. Δηλαδή, πριν από μερικά χρόνια, συγγνώμη, το πετρέλαιο ήταν πιο φτηνό από όλα αυτά? Τουλάχιστον δεν μας συνέφερε να μπούμε σε αυτά. Για να μπούμε λοιπόν σε αυτά, γιατί μου δίνεις πολύ καλή πάσα τώρα, χρειάζεται να αγοράσουμε προφανώς κάτι μέσα στο οποίο αυτά θα καίγονται. Αυτό τι κόστος έχει? Γιατί μιλάμε για πιο φτηνό το υλικό το οποίο θα μας ζεστάνει, αλλά δεν είναι και καιροί που έχουμε και χρήματα για να αγοράσουμε. Δηλαδή όλα αυτά καίγονται είτε σε ξυλόσομπα, ακόμα και σε μια παλιά ξυλόσομπα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για παράδειγμα την μπρικέτα ή το πελετόξυλο. Ναι, η μπρικέτα αυτή είναι συμπιεσμένη. Η μπρικέτα είναι πάλι ένα στερεό βιοκαύσιμο. Έφερε το λίγο εδώ. Είναι συμπιεσμένο με τη βοήθεια πρέσας. Έχει πάλι τη χαμηλή υγρασία που έχει και το pellet 8 έως 10% και θερμογόνο δύναμη, επειδή είναι συμπιεσμένο, ένα καλό ξύλο όπως είναι η οξιά για παράδειγμα, έχει πυκνότητα 600 έως 700 κιλά το κυβικό. Εδώ μιλάμε για πάνω από 1200 κιλά το κυβικό. Οπότε μιλάμε για πολύ μεγάλη συμπιεσμένη μάζα που δίνει μεγάλη θερμογόνο δύναμη, ζωντανή φλόγα. Οπότε μπορεί να. Και βέβαια τυποποιημένο καύσιμο, γιατί τα καυσόξυλα που αγοράζουμε δεν είναι τυποποιημένο καύσιμο. Γιώργο, να δούμε λίγο και τα στοιχεία που μας έχεις ετοιμάσει για να καταλάβουμε ακριβώς. Για να δείτε τι μας συμφέρει περισσότερο. Θέλω να σας δείξω, κάναμε ένα πίνακα με την κατάταξη συστημάτων με βάση την ενεργειακή κατανάλωση. Θα δούμε λοιπόν στο σχετικό πίνακα που έχουμε φτιάξει ότι τα καλύτερα συστήματα αυτή τη στιγμή για ενεργειακή κατανάλωση είναι τα ηλιοθερμικά. Είναι αυτό λοιπόν το οποίο θέρμανση που παράγουμε ήλιο με τη βοήθεια του ήλιου, αλλά και με μια άλλη θέρμανση όπως είναι η αντλία θερμότητας. Το δεύτερο καλύτερο σύστημα, όπως λένε και οι μηχανολόγοι, είναι η αντλία θερμότητας σε συνδυασμό με τη γεωθερμία.
Το τρίτο καλύτερο σύστημα ενεργειακά είναι αντλία θερμότητας αέρας νερού. Δηλαδή αυτές που βάζουμε στο λεβιτοστάσιο και μπορούμε να ζεστάνουμε το νερό στο κύκλωμα των καλοριφέρ και να έχουμε με μια αντλία θερμότητας θέρμανση στα καλοριφέρ μας. Τέταρτο καλύτερο σύστημα με βάση τους μηχανικούς είναι ο λέβητας συμπίκνωσης. Είναι οι λέβητες που εκμεταλλεύονται ακόμα και τους υδρατμούς, δηλαδή ακόμα και τον καπνό που βγάζουν από τις καμινάδες τα συστήματα θέρμανσης, μπορούμε να τον εκμεταλλευτούμε ακόμα και αυτούς τους υδρατμούς και να παράγουμε θέρμανση. Μετά έχουμε τους λέβητες βιομάζας, που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και πολλά από αυτά τα υλικά. Δηλαδή υπάρχουν λέβητες βιομάζας για πέλετ, για ξύλο και με απλή βιομάζα από αγροτικές καλλιέργειες. Πέλετ, ξύλο, πυρηνόξυλο και όλα αυτά θέλουν διαφορετικούς λέβητες. Κοιτάξτε, οι λέβητες συνήθως λέβητες πολυκαυστήρες και είναι τα πάντα. Και είναι οποιοδήποτε μορφή βιομάζας, αρκεί να είναι θρηματισμένη σε chips, όπως λέμε, ή σε μορφή πέλετ. Okay. Λοιπόν, τώρα να συνεχίσουμε. Το έκτο σύστημα είναι ο συμβατικός λέβητας φυσικού αερίου, σε κατάταξη αυτή. Μετά πάμε στο λέβητα πετρελαίου και το χειρότερο σύστημα για θέρμανση, όπως λένε οι μηχανολόγοι μηχανικοί, είναι η ηλεκτρική θέρμανση. Γιατί παράγουμε και πολλή ενέργεια. Η ηλεκτρική, δηλαδή, κάντε μας έτσι. Η ηλεκτρική θέρμανση, για παράδειγμα, τα ηλεκτρικά καλοριφέρ, οι ηλεκτρικοί λέβητες. Γιατί αυτό, γιατί είναι χειρότερο? Διότι ό,τι μπαίνει στην πρίζα, κοιτάξτε, ό,τι μπαίνει στην πρίζα, ναι, μπορεί να είναι πολύ φτηνό να τα αγοράσουμε, ναι, αλλά έχουμε μεγάλο κόστος στην παραγωγή θερμότητας. Και επιπλέον, κάθε μηχάνημα το οποίο μπαίνει στην πρίζα και παράγει μία μονάδα ηλεκτρικής ενέργειας για να παράγουμε μία μονάδα θερμικής ενέργειας, ό,τι μπαίνει στην πρίζα, να ξέρετε ότι εκπέμπουμε και διοξείδιο του άνθρακα. Γιατί η ΔΕΗ, για παράδειγμα, να αυξηθούν τα τιμολόγια της ΔΕΗ κι άλλο, όπως μας έχει πει πολλές φορές εδώ ο Νίκος Υποφάντης μέσα από το σχετικό ρεπορτάζ. Αυτό δηλαδή, θα αυξήσει κι άλλο το κόστος. Τα συστήματα με ηλεκτρική θέρμανση, ναι, που μας εξυπηρετούν, ότι τα μεταφέρουμε από δωμάτιο σε δωμάτιο, είναι εύχριστα, είναι μικρά και μπορούμε να τα έχουμε ως συμπληρωματική θέρμανση. Ως κεντρική θέρμανση όμως δεν είναι ότι καλύτερο να κάνουμε αυτή τη στιγμή σπίτι μας. Και είναι αντιστάσεις. Δηλαδή πυρακτώνουν μια αντίσταση για να παράξουν θέρμανση. Αυτό είναι. Αυτό είναι εξαιρετικά ενεργοβόρο. Λοιπόν, πού τα βρίσκουμε όλα αυτά τα είδη ξύλου, αν έχουμε και ένα παλιό, μια παλιά σόμπα, ξυλόσομπα, οπότε δεν χρειάζεται να κάνουμε και κανένα έξοδο. Ναι, όσον αφορά όμως το πέλετ, υπάρχουν ειδικές σόμπες ή καυστήρες πέλετ, οι οποίοι, ας πούμε, αν κάποιος θέλει να αυτονομηθεί από την κεντρική θέρμανση και να βάλει μια σόμπα πέλετ, μπορεί να δαπανίσει για να συνδεθεί με τα καλοριφέρα από 2.000-2.500 ευρώ. Αυτό αποσβαίνεται σε 2 μόλις χρόνια. Δηλαδή υπάρχουν σόμπες αυτή τη στιγμή που μπορούν να συνδεθούν με όλο το σύστημα θέρμανσης σε ένα σπίτι και από τη σόμπα να ζεσταίνει το νερό του κυκλώματος στα καλοριφέρ και να ζεσταίνει σε όλα τα δωμάτια. Λοιπόν, και φυσικά πριν κλείσουμε, να δούμε το site μας πώς θα ζεσταθούμε φθηνότερα, όπου ο Γιώργος Κεραμιτζόγλου και όλη η ομάδα συγκεντρώνει τις ερωτήσεις, δίνει όλες τις απαντήσεις στα ερωτήματα τα δικά σας. Η καμπάνια συνεχίζεται και τις επόμενες μέρες τρόπους